υποδεχθώ την Έλλη Θεοδοσίου. Καλώς όρισες. Καλώς σε βρήκα, Θεέ μου. Τι κάνεις? Σας είπα, μου αλλάξατε το καναπέ στο διάλειμμα, μου αλλάξατε θέση. Είμαι καλά, μια χαρά. Τι, όλα καλά. Ναι. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε. Από ό,τι βλέπω, έχεις χωρίσει το θέμα σε ηλικίες. Γιατί διαφορετικά, θα μιλήσουμε για το άγχος, διαφορετικά εκδηλώνεται σε ένα μωράκι και διαφορετικά σε ένα προέφηβο, παραδείγματος χάρη. Βέβαια. Σε ένα μωράκι, ας πούμε, έχουμε το άγχος του αποχωρισμού. Δηλαδή, ένα μωράκι μπορεί να αρχίσει να κλαίει και να δείχνει το άγχος του όταν αισθάνεται ότι ο γονέας κατά αυτό πάει να το εγκαταλείψει, ας πούμε, φεύγει το άγχος του αποχωρισμού ή όταν ένα πρόσωπο το οποίο δεν είναι οικείο έρθει κοντά του και αισθανθεί φόβο. Εκεί λοιπόν αυτό που πρέπει να κάνουν οι γονείς κυρίως είναι να το έχουν αγκαλίτσα, να δουν αν καλύπτονται οι ανάγκες του και οι ανάγκες του είναι τρεις βασικές. Είναι το φαγητό, το να είναι καθαρό και να μην πονάει. Αυτές είναι οι ανάγκες ενός βρέφους. Η πιο εσωτερική ανάγκη και... Και η πιο εσωτερική ανάγκη είναι... Ότι θα το αφήσουν, ε? Ναι, ότι θα το εγκαταλείψουν. Άρα εμείς τι κάνουμε, σαν γονείς, το έχουμε αγκαλίτσα, λέμε ναι στις αγκαλιές, σε αυτή την ηλικία βεβαίως, και σε άλλες. Λέμε ναι στην πνευματική επαφή, να το βλέπουμε και να το μιλάμε, έστω και από μακριά μέσα στο σπίτι. Ναι στο χάιδεμα. Και αυτά όλα του προσφέρουν ασφάλεια και το κάνουν να έχει λιγότερο άγχος. Ο ύπνος το βράδυ, ο άσχημος ύπνος να το πω έτσι, που τα μωρά ξυπνούν, κλαίνε, έχει να κάνει με αυτό το συναισθηματικό περισσότερο φόβο. Ναι, έχει να κάνει με το συναισθηματικό φόβο. Είσαι υπέρ του να είναι ο γονιός εκεί δίπλα και να καλύπτει αυτό το κενό, αυτή την ανάγκη? Το να είναι όλο το βράδυ, όχι, δεν είμαι καθόλου υπέρ. Όμως όταν ακούσει το παιδάκι του να κλαίει, είμαι υπέρ του να πάει κοντά και να το χαϊδέψει και ίσως να το πάρει και μία αγκαλίτσα για να το καθησυχάσει, να αισθανθεί ότι ο γονιός είναι κάπου εδώ γύρω. Δεν είναι μόνο του. Είναι άλλο πράγμα όμως, έτσι, το να εγκατασταθεί και να κοιμηθεί μαζί του. Όταν τα μωρά είναι μικρά και κάποιος είναι νέος γονιός, δηλαδή είναι το πρώτο παιδί. Ναι, το πρώτο παιδί. Θεωρώ ότι πρέπει να έχεις στο μυαλό ότι τα μωράκια θέλουν μόνο αγάπη. Δηλαδή δεν θα χτίσεις, που λέμε, χαρακτήρα σε αυτή την ηλικία. Ότι πρέπει, αυτή τη άποψη είμαι εγώ. Ότι πρέπει να είναι σωστή εκεί η άποψή σου. Γιατί τα παιδιά δηλαδή πρέπει να έχουν συνέστημα, ακριβώς, αγάπη, γι' αυτό χάδια, μιλάμε, αγκαλιές. Έτσι, γι' αυτό λέμε για όλα αυτά. Αγάπη, χάδια, αγκαλιές, γλυκόλογα. Εγώ ήμουν από τις περιπτώσεις που τα βράδια ήμουν εκεί πάντως. Δεν ξέρω τώρα, κάποιοι λένε είναι κακό, τα κακομαθαίνουν. Καλά, θα το δούμε στην πορεία αυτό. Ναι. Λοιπόν, προχωράμε στην προσχολική ηλικία και την πρώτη σχολική. Προσχολική ηλικία. Η προσχολική ηλικία είναι η ηλικία της προσαρμογής και της ένταξης. Εκεί λοιπόν τα παιδιά πηγαίνουν... Μιλάς από 5 μέχρι... Μιλάω προσχολική ηλικία, μιλάω από... Τέσσερα, τρία, τέσσερα, δηλαδή όταν πάνε προνήπιο, νήπιο. Έτσι. Σε αυτές λοιπόν τις ηλικίες τα παιδιά θέλουν χρόνο ένταξης και προσαρμογής. Γιατί ξαφνικά φεύγουν από ένα περιβάλλον όπου όλα είναι παιχνίδι και χαρά και πηγαίνουν κάπου που τα πράγματα είναι λίγο διαφορετικά. Δηλαδή εκεί υπάρχουν και άλλα παιδιά που τα βλέπουν κάθε μέρα, είναι οι συμμαθητές τους εντός παρενθέσεων, είναι από το καθένα από το σπίτι του, το καθένα κουβαλάει πράγματα από το σπίτι του, ένα μπορεί να είναι επιθετικό, ένα να είναι αποσυρμένο, ένα να είναι ντροπαλό, να του παίρνουν τα πράγματά του, δηλαδή καλείται να προσαρμοστεί στα καινούρια δεδομένα. Mm-hmm. Έτσι. Λοιπόν, άρα αυτό... Το κύριο άγχος έρχεται αυτό από το σχολείο. Αυτό είναι το άγχος που το παιδάκι βιώνει. Και πώς εκδηλώνεται? Εκεί, το παιδί μπορεί να γυρίσει σπίτι του και να κλαίει. Μπορεί να γυρίσει σπίτι και να μην θέλει να φάει. Μπορεί να γυρίσει σπίτι και ενώ για να έχει τελειώσει με τις πάνες, να έχουμε μία παλινδρόμηση εκεί. Αυτά όλα, εμείς οι γονείς πρώτοι, καλούμαστε να έχουμε ένα βλέμμα επάνω στα παιδιά μας. Από την ώρα που φεύγουν από το σπίτι μας και πηγαίνουν σε ένα άλλο μέρος που λέγεται παιδικό σταθμός, νηπιαγωγείο, προνήπιο και όλα τα σχετικά. Γιατί αν δούμε αυτές τις διαφορές, η πρώτη μας κίνηση είναι να το συζητήσουμε με την νηπιαγωγό, με τον άνθρωπο που ασχολείται με το παιδάκι μας. Και το έχει κάθε μέρα και αρκετές ώρες. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν θα μας δώσει πληροφορίες πώς είναι η συμπεριφορά του παιδιού μας εκεί που είναι μαζί του. Συνήθως οι συμπεριφορές και για την, μιλάω και για την προσχολική ηλικία, αλλά και για μετά, ενός παιδιού στο σχολείο συνάδουν με τη συμπεριφορά στο σπίτι μέσα. Δηλαδή ακούω πολλές φορές, μα στο σπίτι είναι μια χαρά. Ή από την άλλη,
ένα παιδί που στο σπίτι μέσα είναι διαφορετικό, στο σχολείο οι δάσκαλοι μπορούν να πούν, εμείς δεν βλέπουμε κάτι. Αυτό που λες ισχύει. Δηλαδή, αυτές οι δύο ζωές, αυτούς τους δύο χώρους, είναι παράλληλες ή όχι? Βλέπουμε ένα παιδάκι το οποίο είναι ήσυχο στο σχολείο και συνεργάσιμο να είναι ένας μικρός διαβολάκος στο σπίτι, να κάνει φασαρίες, να είναι ζωηρό. Τι προτιμάς? Και αντιστρόφος. Και αντιστρόφος. Εσύ σαν ψυχολόγος, τι προτιμάς? Κοίταξε, εγώ θα προτιμούσα μία αμέση κατάσταση, αν γινόταν, αλλά δεν γίνεται. Δηλαδή, να υπάρχει ένα παιδί που να είναι και ζωηρό, να είναι και, όταν, και συνεργάσιμο, συγχρόνως. Γιατί συνήθως τα ζωηρά παιδιά δεν είναι πολύ συνεργάσιμα. Για μένα αυτό θα ήταν το ιδανικό. Δεν θα ήθελα ένα παιδί αποσυρμένο ή ένα παιδί να είναι μονίμως ζωηρό και να κάνει σκανδαλιές και να μην συνεργάζεται και να μας βάζει και εμάς τους γονιούς σε μια διαδικασία. Πολλές φορές αστενοχωριόμαστε και να γινόμαστε και επικριτικοί και ίσως και λίγο έντονοι. Αυτό είναι το καλύτερο κατά τη γνώμη. Θα ήταν το καλύτερο. Είναι πολύ ιδανικό όμως για να είναι αλήθεια. Προεφηβεία και εφηβεία. Εφηβεία, το καλύτερο κομμάτι. Προεφηβεία με το ένα πόδι στην παιδική ηλικία. Πιο δύσκολη είναι η προεφηβεία ή η εφηβεία? Ναι. Είναι η προεφηβεία. Πραγματικά είναι η προεφηβεία, διότι εκεί τα παιδιά είναι λίγο χαμένα. Είναι με το ένα πόδι στην παιδική ηλικία και με το άλλο στην εφηβεία. Δεν ξέρουν ακριβώς τι είναι και τι θέλουν. Και επιπλέον αυτό που το κάνει πιο δύσκολο το κομμάτι αυτό. Η προεφηβεία σε ποια ηλικία ξεκινάει, στα αγόρια? Είναι στα 9 έως 13. 9 έως 13. Και για αγόρια και για κορίτσια. Και για αγόρια και για κορίτσια. Από 9. Ναι. Έχουμε την προεφηβεία, η οποία μπορεί να ξεκινήσει από τα 9 έως τα 13. Εκεί δηλαδή μετά μπαίνουμε εφηβεία. Όμως είναι πολύ σημαντικό, οι περισσότερο από όλους τα χάνουν οι γονείς. Δηλαδή ξαφνικά βλέπουν το παιδάκι που ήταν παιδί, που υπήρχε μια συνεργασία, που υπήρχε μια ροή πραγμάτων, να μην ξέρουν τι να το κάνουν. Να μην ξέρουν πώς να τους συμπεριφερθούν, διότι μπορεί να αρχίσει να κλαίει, μπορεί να γίνεται επιθετικό, μπορεί να γίνεται να αποσύρεται, μπορεί δηλαδή να έχει όλα αυτά τα σημάδια της εφηβείας, χωρίς να είναι έφηβος. Και οι γονείς εκεί είναι που μπερδεύονται και πραγματικά κάνουν και λάθη. Γιατί θα πρέπει οπωσδήποτε να είναι λίγο από απόσταση να τα παρατηρούμε τα παιδιά σε αυτή την ηλικία. Το πιο δύσκολο που σου έχει τύχει? Σε προεφηβεία? Ναι. Ήτανε παιδιά τα οποία έκανανε άρνηση φαγητού και άρνηση ύπνου. Δηλαδή, οι γονείς ήρθαν πανικόβλητοι να ακούσουν τι έχω και να πω. Και το εστιάσατε στην ηλικία? Ναι, ήταν στην ηλικία και στο ότι οι γονείς δεν μπορούσαν να το διαχειριστούν, γιατί δεν πίστευαν ότι ένα παιδάκι, ας πούμε, 10 χρονών, μπορεί να έχει όλα τα συμπτώματα ενός εφήβου. Γιατί ο έφηβος είναι άλλο. Έχουμε μιλήσει, ξέρουν οι γονείς, έχουν το χρόνο να φτάσουν στην εφηβεία. Μέσα στην εφηβεία, στα 14, ας πούμε, 15, και να δουν ότι υπάρχουν αλλαγές, ότι τα παιδιά, ας πούμε, μπορεί και να μην φάνε, μπορεί να βλέπουν το σώμα τους, όχι μπορεί, βλέπουν το σώμα τους να αλλάζει, παραξενεύονται, οι ορμόνες παίζουν, χορεύουν αυτή την περίοδο της ηλικίας της συγκεκριμένης. Αγχώνει τα παιδιά σε αυτήν την ηλικία το σώμα τους? Βέβαια, βέβαια. Ξαφνικά βλέπουν τα κορίτσια, ας πούμε, να αποκτούν στήθος, έτσι. Ναι. Τα αγόρια, κυρίως τα αγόρια, έχουν ακμή. Ενώ ότι όταν είσαι μικρός λες θέλω να μεγαλώσω. Ναι. Αλλά όταν μεγαλώνεις, ξαφνικά βλέπεις στον καθρέφτη έναν άλλον. Έναν άλλον άνθρωπο. Βλέπεις, ας πούμε, τα σπυράκια που βγάζουν, η ακμή. Πόσο δύσκολο είναι για τα παιδιά, πώς το βλέπουν. Μερικά έχουν την αίσθηση ότι θα παραμορφωθούν κιόλας. Δηλαδή το βλέπουν και τραγικό. Και αν είναι και από τα τυχερά παιδιά που γίνονται έτσι όμορφα, είναι αλλιώς τα πράγματα. Αν δεν είναι και τόσο όμορφα, εντάξει, δεν θέλω να σταθώ στην εξωτερική εικόνα, αλλά. Και μπορεί να επηρεάσει, αυτό λες. Μπορεί σίγουρα. Επίσης, αυτό που συμβαίνει στους εφήβους και τρομάζουν είναι ότι. Ξαφνικά αρχίζουν να σκέφτονται πιο περίπλοκα, πιο όρημα, πιο διαφορετικά. Και εκεί είναι που τρομάζουν πραγματικά και δεν ξέρουν τι να κάνουν. Εκεί λοιπόν, κοινός παρονομαστής όλων είναι οι γονείς, SOS. Οι γονείς κοντά, οι γονείς με βλέμμα εστιασμένο επάνω στα ακούω παιδιά. Ακούω αυτό για την προεφηβεία και την εφηβεία και τρομάζω. Καλά, έχεις καιρό ακόμα. Η μαμά μου λέει ότι δεν πέρασα εγώ εφηβεία, παραδείγματος χάρη. Την περνάς τώρα. Καλά, δεν είναι. Τι! Λες να την περνώ στο 40 μου. Γιατί όχι. Γι' αυτό είσαι έτσι λαμπερή. Νέλη, με ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ, ναι.